Περάσουμε στον επόμενο ομιλητή μας, τον κύριο Pierre Benic, ο οποίος μας έρχεται από το Παρίσι. Είναι υποψήφιος διδάκτορ της Σορβόνης και καθηγητής των κλασικής λογοτεχνίας. Το θέμα το οποίο θα μας αναπτύξει είναι για τα δύο αθωνικά πρότυπα της Βασιλείου Αγιότητος, από τη μία τον Barlaam και Joasaph και από την άλλη του Αγίου Σάββα. Με πολύ ενδιαφέρον λοιπόν, περιμένουμε να ακούσουμε την εισήγησή σας. Σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι καθηγητές, αγαπητοί συναδελφοί. Είναι για μένα μεγάλη τιμή και χαρά να παρουσιάσω μπροστά σε τέτοιο εκλεκτό ακροτήριο την έρευνα μου στην ιστορική αυτή πόλη και μάλιστα στην γλώσσα των πατέρων. Ζήτω προκαταβολικά συγγνώμη. Το φετινό συνέδριο Αγιορειτικών σπουδών τιμά ιδιαίτερα τον Άγιον Σάββα. Αρχικά πρίγκιπα και ύστερα Αγιορείτη μοναχό και αρχιπημένα της Σερβίας και του λαού της. Θα σας παρουσιάσω το πνευματικό και συγχρόνως πολιτικό παράδειγμα του πρίγκιπος ασκητού, όπως αναπτύσσεται μέσα από τη ψυχοφιλή ιστορία του Barlaam και Joasaph. Με 2 αιώνες διαφορά, 2 πρίγκιπες ήρθαν στον Άγιον Όρος με την συνοδεία των πατέρων τους. Εγκατέλειψαν την κοσμική πλουσία και ανώτερη θέση και τιμή, καθώς επίσης και τα στέμμα και την βασιλεία, για να ακολουθήσαν το μοναστικό βίο και πολιτεία και αποκτήσουν την χαρά τη οποία ο Χριστός υποσχέθηκε σε εκείνους που ακολουθούν την όδον προς την βασιλεία των ουρανών. Όχι μόνο είχαν στόχο προσωπικό αναζήτησης για να γίνουν τελείοι και πεπληρωμένοι, αλλά έχτισαν μονές που έγιναν φάροι πνευματικοί για τον λαό τους. Οι ιερές μονές Ιβύρων και Χιλανδαρίου συνιστούν πηγές πνευματικής χάριτος και κυβότους της πνευματικής κληρονομίας των λαών τους και κέντρα επιστημονικής γνώσεως. Τα ονόματα τους είναι γνωστά και εξαιρετικά σεβασμά σε όλους, διότι η διαχρονική ίσχυς τους λάμπει επάνω μας και μας καθιστούν πνευματικά τέκνα και κληρονόμους τους. Ο Άγιος Σάββας και ο Άγιος Ευθύμιος μεταμόρφωσαν τους τίτλους και τις βασιλικές τιμές τους, έλαβαν από τον Κύριο τα δώρα της κοσμικής αρχής και της βασιλείας και τα έκαναν να ανθίσουν προς χάριν του λαού τους. Ο Άγιος Ευθύμιος, ο Ιβηρίτης, δηλαδή ο Αγιορείτης, ιός ευγενούς Γεωργιανού, πέρασε την νεότητα του στην Κωνσταντινούπολη ως όμηρος, συνεπία της συνθήκης ειρήνης ανάμεσα στους Βυζαντινούς και τους Ιβύρες. Αυτά διαδραματίστηκαν στα τέλη του 10ου αιώνα, σε μια εποχή που καλούμε ο πρώτος Βυζαντινός ανθρωπισμός. Ο Άγιος Ευθύμιος είναι γνωστός για τις μεταφράσεις από τη Ελληνική στην Γεωργιανή γλώσσα. Αλλά το αριστούργημα του είναι αμφισβητικά η ιστορία του Barlaam και Joasaph. Ο Ευθύμιος απέδωσε το μικρό αγιογραφικό κείμενο από την Γεωργιανή στην Ελληνική και το μετέτρεψε για μια μεγαλύτερη θεολογική και αγιογραφική ανθολογία. Η διήγηση του βίου του Joasaph ακολουθεί το μονοπάτι ενός νεαρού πρίγκιπα της Ινδίας, ο οποίος είναι μαθητής του χριστιανού μοναχού Barlaam. Ο Joasaph βατίζεται στην αληθινή πίστη και κήρεται μοναχός. Όμως, σε αντιδιαστολή με το παράδειγμα του πρίγκιπα που εγκατελείπει τα εγκόσμια,
Μετά την πνευματική μετανία και μοναχική κουρά του Joasaph, ο Βαρλάμ τον οδηγεί να πάρει πίσω την εξουσία του και να άρχει ταυτόχρονα βασιλείας και, ως βασιλέας και μοναχός. Το γεγονός ότι είναι πρίγκιπας του επιτρέπει να κυβερνά. Το γεγονός ότι είναι μοναχός του επιτρέπει να διδάσκει τον λόγο του Κυρίου. Το γεγονός ότι ήταν και τα δύο του επιτρέπει να μεταμόρφωσει τον λαό του από πολιτική οντότητα σε εκκλησία του λαού του Θεού. Σε αυτό το σημείο πρέπει να πούμε ότι παρόλο που η γέννηση του κείμενου είναι απλώς φιλολογική, η αγιοσύνη των Βαρλάμ και Joasaph είναι αληθινή. Γιατί αυτοί οι δύο χαρακτήρες αντιπρόσωπουν όλους τους πρίγκιπες που είναι άσκητες και τους Αγίους μοναχούς τους που τους καθοδήγησαν πνευματικά. Η ιδέα αυτή, όπως και η συγγραφή του έργου, γίνονται πραγματικότητα και βιώνται στον Άγιον Όρος. Οπότε, το έργο αυτό εγγράφεται στην ίδια την ταυτότητα και το ρόλο του Αγίου Όρους. Πράγματι, πέρα από τη προηγουμένη υπάρξη ερημιτών στην περιοχή του Άτος, όπως του Πέτρου του Αθωνίτου, η θελειώση, η ιδέα του Άγιου Όρους βασίζεται στη στενή σχέση του με την κοσμική εξουσία. Η βασιλεία είναι αρρηκτά συνδεδεμένη με την αγιορειτική παράδοση. Πρώτον, αρχικά οι πρώτες μονές ιδρύθηκαν από τον αυτοκράτορα Νικηφόρο Φωκά και ύστερα η Ιερά Κοινότητα οργανήθηκε από τα αυτοκρατορικά χρυσόβουλα. Δεύτερον, η πνευματική αγιορειτική παράδοση δεν μπορεί να διαχωρίσει από τον ησυχασμό, ο οποίος αναγνωρίστηκε ως ορθόδοξο δόγμα στη Σύνοδο των Βλαχερνών από τον αυτοκράτορα Ιωάννη τον Έκτο τον Κατακουζινό και ο οποίος όταν έγινε μοναχός έλαβε το όνομα Joasaph. Τρίτον, ακριβώς αυτή η αγιορειτική παράδοση είναι που μεταλαμπαδεύεται στα μετεώρα υπό των Αγίων Αθανασίου και Joasaph του Σέρβου, γνώστου επίσης ως Joasaph ο Μετεωρίτης. Ο πρίγκιπας Joasaph, ο Σέρβος, γιος του δεσπότου της Υπήρου, ακριβώς όπως επισημαίνει το κείμενο του Βαρλάμ και Joasaph, συναντά τον Άγιο Μοναχό Αθανασίο που έφυγε από τον Άθωνα εξαιτίας της επιδρομής των πειρατών και γίνεται μοναχός μεταξύ συνάντηση. Το περιεχόμενο του κείμενου είναι πολύ πλούσιο από θεολογικής και ασθητικής απόψεως και ο σκόπος του είναι μετάδοση αυτής της πνευματικής διδαχής. Το κείμενο όπως ακριβώς και η πνευματική αυτή παράδοση είναι έννοιες αδιασπάστες από το πρόσωπο του πρίγκιπα. Ουσιαστικά, ο Άγιον Όρος είναι ένα ασκητικό φυτόριο για ολόκληρο το Ορθόδοξο κόσμο και συγκεκριμένα για τους Ορθοδόξους πρίγκιπες του Μεσαίωνα. Μπορούμε να πούμε πώς οδηγούνται από ένα εσωτερικό και βάθη αίσθημα νοσταλγίας για μια μοναστική ζωή που στην πραγματικότητα ποτέ δεν έζησαν. Θα μπορούσαμε να μιμηθούμε το μεθόδο του Πλουτάρχου και να παραλληλήσουμε τους βίους των Αγίων Joasaph και Σάββα. Ενώ το κείμενο της ψυχοφελούς ιστορίας του Βαρλάμ και Joasaph συντάσσει και κτίζει το πρότυπο της ασκητικής βασιλικής αγιοσύνης. Ο Άγιος Σάββας εμπεδώνει και πληρεί
αυτή την Αγία ζωή ως πρίγκιπας, ο οποίος γίνεται μοναχός και χειροτονείται αρχιερέας και αληθινός ποιμένας του λαού αυτού, στο επίγειο βασίλειο του κατασάρχα πατρός του και στην επουρανίο βασίλεια του ουράνιου πατρός. Μέσα από αυτό το πρίσμα, το Άγιον Όρος εμφανίζεται ως ο τόπος που η διήγηση του Βαρλάμ και Joasaph αναδειχνείται σε διάσημο αγιογραφικό κείμενο, χάρη στην εμφάνιση του πρότυπου του Αγίου πρίγκιπα Joasaph του Ινδού και επίσης ο τόπος όπου ο νεαρός πρίγκιπας Ράσκο Νέμανιτς γίνεται ο Άγιος Σάββας. Δυστυχώς ο χρόνος δεν μας επιτρέπει να κάνουμε σήμερα τη σύγκριση των δύο κείμενων, αλλά μπορούμε να αναφέρουμε ότι το έργο «Ο βίος του Αγίου Σάββα κατά Θεοδόσιου» αναφέρεται ρητά στο έργο Βαρλάμ και Joasaph του Ευτιμίου. Το ασκετικό και πολιτικό πρόγραμμα, το οποίο ο Ευθύμιος προτείνει στους πρίγκιπες με σκόπο την αυτοβελτίωση και το προσωπικό του παράδειγμα, όπως επίσης και ο βίος του Αγίου Σάββα, δείχνει πως ο πρίγκιπας δεν μπορεί να απαρρυθεί τη βασιλική ευγενική του καταγωγή. Γιατί αυτή βρίσκεται στον πυρήνα της φύσης του. Σε όλα αυτά τα παραδείγματα βλέπουμε ότι οι Άγιοι μεταμόρφωσαν αυτή η βασιλική φύση τους σε μια πολιτική και πνευματική διακονία στην υπηρεσία του λαού τους. Γινωμένοι μοναχοί προσέφεραν και θυσίασαν τη βασιλική τους εξουσία στο Χριστό, που τους χάρισε μια ανανεωμένη και υψηλότερης μορφής αρχή. Για τον Joasaph και τον Άγιο Σάββα, ο λαός είναι ταυτόχρονα μια πολιτική και πνευματική πραγματικότητα. Αυτά τα δύο πρόσωπα εργάστηκαν ουσιαστικά για να οδηγήσουν τους λαούς τους στη ανθρώπινη όδο. Ο Joasaph έκτισε ναούς και μετέτρεψε υπάρχοντα κτίσματα, σημαντεύοντας τα με το σημείο του Σταυρού. Και ο Άγιος Σάββας και οι ηγέμονες της Αγίας Δυναστείας των Νέμανιτς άφησαν ως κληρονομία της βασιλείας τους μόνο εκκλησίες και ιερές μονές. Αυτό που αποκαλούμε πεφωτισμένη μοναρχία στην Δυτική είναι στην πραγματικότητα μια πεφωτισμένη δεσποτεία. Αντίθετα, αγιασμένοι ηγέμονες άρχουν πρώτα στους εαυτούς τους, όπως οι αγιορείτες ασκητές, και ύστερα στον λαό τους. Επικαλούνται τον Άγιο Πνεύμα που κατοικεί μεταξύ των ανθρώπων, γιατί ο Θεός είναι ο μόνος που μπορεί να εννοήσει τις καρδίες των ανθρώπων. Στον Άγιον Όρος οι μοναχοί γίνονται αδερφοί, πατέρες και ιοί και μια αληθινή πνευματική οικογένεια. Στον κόσμο ο Άγιος Σάββας και ο Άγιος Joasaph επικαλούνται το πνεύμα για να ένωση το λαό. Αυτό είναι η πραγματική ερμηνεία του βαπτίσματος του λαού. Είναι η μεταμόρφωση μιας κοινότητας ατομικών συμφέροντων και εξουσίων σε κοινωνία του Αγίου Πνεύματος. Η μεταμορφωμένη αγιορειτική κοινότητα, η βασιλεία του Joasaph και το κράτος των Νέμανιτς καθίστανται επομένως πεφωτισμένα από το αληθινό φως, το φως του Χριστού. Ως συμπέρασμα μπορούμε να πούμε τα εξής. Το Άγιον Όρος είναι ουρανός επί της γης, κήπος της Θεοτόκου, εκ του οποίου ο Joasaph και ο Άγιος Σάββας ευλάστησαν,
είναι ανάγωσιν της χώρας αυτών εις το ουρανό. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή και την υπομονή σας. Σε πιθανές ερωτήσεις σας θα απαντήσω ευχαριστώς στα αγγλικά. Ευχαριστώ. Καθίστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πολύ ωραία και έξυπνη παρουσίαση και για την σύνδεση αυτή που κάνετε μεταξύ του Αγίου Ευθυμίου και του Αγίου Σάββα. Δεν ξέρω αν θα υπήρχαν κάποιες ερωτήσεις. Έχουμε. Ναι, κύριε Πασχαλίδη. Είναι πραγματικά, σας ευχαριστούμε πολύ για την εισήγηση. Είναι πολύ ενδιαφέρουσα η πρόταση και ο συσχετισμός αυτός. Πραγματικά το ζήτημα της λεγόμενης βασιλικής αγιότητας, Royal Sanctity, είναι ένα θέμα που έχει μια βαθιά προϊστορία και στο Βυζάντιο. Θα μπορούσαμε να αναζητήσουμε αυτή την προϊστορία ίσως ακόμη και στο πώς λειτουργεί η λεγόμενη αυτοκρατορική λατρεία, δηλαδή πριν από την λειτουργία του Βυζαντίου. Εκείνο το οποίο εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί πραγματικά όπως ανέφερε και ο πατήρ Θεόφιλος, ο πρόεδρος της συνεδρίας, είναι πολύ ενδιαφέρουσα η πρόταση αυτή, σε σχέση με την τεκμηρίωση, θα λέγαμε, αυτής της διασύνδεσης της διήγησης Βαρλάμ και Ιωάσαφ. Ξέρουμε ακριβώς αυτό, όπως το παρουσιάσατε, το πλαίσιο, ότι πλέον το κείμενο αυτό που αποδιδόταν στον Άγιο Ιωάννη το Δαμασκηνό είναι στην ουσία μια μεταφραστική εργασία του Οσίου Ευθυμίου του Ήβηρος. Εκείνο το οποίο εμένα με προβληματίζει είναι κατά πόσο στο Άγιον Όρος κυκλοφορούσε η διήγηση αυτή. Δεν έχω πρόχειρη είδα την έκδοση, την πρόσφατη έκδοση που έχει γίνει του βίου Βαρλάμ και Ιωάσαφ, την κριτική έκδοση. Αν έχουμε αγιορειτικά χειρόγραφα και πολύ περισσότερο θα ήταν βέβαια ενδιαφέρον να δούμε αν υπάρχουν και σερβικά χειρόγραφα που παραδίδουν αυτήν την διήγηση. Ευχαριστώ. I will answer in English. So yes, if I understood well, you were asking about the edition of the manuscripts. And yes, most of first of all, the edition was made by Robert Folk at the Cheyenne Abbey edition. And it is a very vast editorial ergon. And he uses dozens of manuscripts. Most of them are from Montatos, from Lavra, Iviron, and I don't remember the others, but it's mostly Montatos and mostly Lavra. A few in Europe, of course. Yes, well, that's for the Greek text. On the other hand, there are a few manuscripts in Serbian, of course on Holy Mountain and in Dečani, but I don't know where they have been produced. Maybe in Dečani, maybe in Montatos, but maybe it doesn't even matter. Anyway, they are if I remember well, what I saw, what the manuscripts I've seen, the complete ones, the biggest ones, were from the 14th century. So I suppose the translation was made later on. What I noticed about the translations and the manuscripts is that we have a few manuscripts quite old, because we can date the first manuscript. Boris Fonkic dated it from 1021, I think, which is almost from the first one, maybe, but one of the first, because Efthymios died a few years before. So we have the first tradition, which is from the 11th century, 11, 12. But then we have a little pause in manuscripts, as we can say. But afterwards, especially at the time of the Serbian
dynasty. We have quite an increase of the number of manuscripts, and of course the Slavic, Slavonic, and Serbian ones. I couldn't say if the tradition of the Slavonic manuscripts starts in Serbia, or maybe it was directly transmitted to Kiev and then to the Russian world. I didn't have the time to search that. I will. That's my postdoc project. And but what we can say, we have one group in the 11th century and the other group in the 14th century. Among those are the Serbian manuscripts, and quite a few manuscripts, and well preserved because it's a very long text. It's 300 folios when it's complete. And I saw a few in Serbia, and well, there are a few conserved in Serbian, and of course there are a lot of pieces of manuscripts but pieces from 10 pages to 50, depending of the part, because we have that theological. The first part of the book is a theological encyclopedia in a way, which starts as a catechesis, but it's actually a compilation of dozens of authors. So there have been a few pieces of copies from those texts, which were imported to some people. But what I focused on for this part is the hagiographic aspect, and I didn't speak about it, but in the life of Joasaph, we have all the aspects. We have the homologitis, even the martyr. He doesn't die as a martyr, but there are a few martyrs that are martyrized by his father. So every type of sanctity is represented, but that's not what I'm talking about. I hope I answered precisely. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, ο κύριος Χρυσοχοίδης. Thank you very much for this extremely interesting communication. I will remain to the same issue because I think the study and the analysis of the manuscript tradition, it's a very, very solid documentation for what you want to prove. Yes. If you can prove or you can follow the continuation of traditions of the Greek manuscript tradition, and then to connect it with the Slavonic or Serbian one, you will have a very good documentation and arguments of what you want to prove, except of all the other you want to say. Even though you mentioned that in the Vita of Saint Savvas there are mentions of Isaf and Barlaam and Joasaph. Yes. Well, I first just join you on that last part. In the written version for May, I will put some quotes from some quotations from the Theodosius life of Saint Savvas and the Barlaam and Joasaph to show the proximity of the two texts and lives. On the other hand, yes, the study of the manuscripts was until now by Robert Vogt was focused on the 11th century and the older manuscripts, because the goal was to prove that Efthymios was the author. So I didn't see much studies about the later manuscripts, and especially the translations. I'm sure there are, especially in Serbian, but that will be my postdoctoral research, and that's what I want to see and to prove, and to analyze the way this monument, hagiographical monument, spread, especially in the Slavonic world. And I want to know, of course, if it was translated in Hilandar, in Ohrid, maybe in Serbia, why not? In Dečani, there are people who speak Greek very fluently. So, and also for the Russian tradition, was it transmitted from Serbia already in Slavonic, or was it transmitted in Greek to the monks of of Kiev Pecher? I don't know. I have the only things
I was looking for, what I saw immediately, because I didn't go deep down in the research, it was some testimonies on the frescoes of some churches in Kiev and in I forget the Church of the Dormition in it's in Zolotoye Kolso, so somewhere in the Zolotoye Kolso. Their representations of Joasaph as prince with a crown, and he wears a monastic frock but has a crown. And there are a few of them, a few representations in churches, but it didn't go deeper than that. Well, but of course that's a start, because if I see a representation in a church, I will look after the Ktitor and see maybe he had also a manuscript, which is, I mean, supposedly the case. Voilà. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Εάν δεν υπάρχει, είναι η ώρα βάσει του προγράμματος να κάνουμε το διάλειμμα και σε 20 λεπτά να ξεκινήσει η δεύτερη συνεδρίαση.